Ανοίξαμε μια τρύπα με ποτηροτρύπανο στο πλάι, αφού μετρήσαμε πού ακριβώς θα πέσει ο κοχλίας, και τώρα είμαστε έτοιμοι να τοποθετήσουμε τη σκάφη ψησίματος και να αναβαθμίσουμε έτσι την ψισταριά του φίλου μας του αργύρι να μπορεί να κάνει περισσότερα πράγματα από ό,τι έκανε μέχρι τώρα. Στρώσαμε άμμο στο δάπεδο της ψισταριάς για να έρθει έτσι η σκάφη ψησίματος πιο ψηλά, γιατί ήδη οι θέσεις που ψήνονται τα μεγάλα κοντοσούβλια είναι πάρα πολύ ψηλά, και έτσι με τη σκάφη ψησίματος θα φέρουμε τη φωτιά πολύ πιο κοντά στο κοντοσούβλι ή στο κοκορέτσι. Αυτός είναι ο σωστός τρόπος ψησίματος, κοντά στη φωτιά. Κρεμαστός λιποσυλλέκτης στο πίσω μέρος για να μαζεύει τα λίπη όταν ψήνουμε το αρνί στις πίσω θέσεις. Και ένας λιποσυλλέκτης εξωτερικά, και αυτός κρεμασμένος, για την περίπτωση που ψήνουμε εξωτερικά αρνί ή κοκορέτσι ή κοντοσούβλι. Βέβαια το αρνί εδώ είναι αναγκαστικά θα ψηθεί πιο χαμηλά, γιατί δεν υπάρχει το περιθώριο σε αυτή τη θέση να περιστραφεί. Τα συνήθη λάθη στις ψισταριές. Έτοιμη, ανακαινισμένη, η καινούρια ψισταριά του φίλου μας του αργύρι. Άργησε να μας ανακαλύψει, αλλά ποτέ δεν είναι αργά. Έως 8 σουβλάκια μπορούμε να ψήσουμε και δίπλα σχάρα. Όπως βλέπετε, φέραμε τη σκάφη ψησίματος πιο ψηλά, ούτως ώστε όταν ψήνονται κοκορέτσια ή κοντοσούβλια μεγάλα να είναι κοντά στη φωτιά. Είναι πάρα πολύ σημαντικό όταν ψήνουμε κοκορέτσια. Η κίνηση δίνεται από ξεχωριστό μοτέρ και για αυτούς που λατρεύουν το αργό γρήγορο έχουν το πλεονέκτημα να αυξομοιώσουν στροφές. Το ιδανικό όμως είναι εδώ, 6 έως 7 στροφές το λεπτό. Καλά ψησίματα αργύρι. Ευχαριστώ πολύ, να είμαστε καλά. Και όταν δεν τη χρησιμοποιούμε, τη σκεπάζουμε.